Διαβάστε στο blog μας έως αυτή την ώρα. Βενιζέλος, αν ο ΣΥΡΙΖΑ πάει σε δημοψήφισμα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα το αποτρέψει. Αναστασιάδης, συνεχίζουμε με τις γεωτρήσεις, έχουμε πάρει σειρά μέτρων. Παυλόπουλος, δεν υπάρχουν γκρίζες ζώνες σε όλο το Αιγαίο. Λεβέντης, ο Τσίπρας είναι πιο δεξιός από Σαμαρά. Καταραχτώδης βροχή στην Εθνική Οδό Καλαμάτας Τρίπολης. Σχετικό βίντεο. Τρόμαξε η Κρήτη από τον σεισμό των 5,3 Ρίχτερ. Γίνονται ισχυροί μετασεισμοί. Ο Γαβρόγλου επιμένει. Τέλος στις πανελλαδικές εξετάσεις. Καπίνου, η Παρτιζάν πρέπει να φοβάται. Όχι εμείς. Τι είπε για τον Χάση, μεταγραφές και Έλληνες παίκτες. Και τέλος, το Σταρ ενεργοποιεί την πρωινή ζώνη. Ποια παρουσιάστρια θα βρεθεί απέναντι στην Σκορδά. Αυτές ήταν κυριότερες ειδήσεις μέχρι αυτή την ώρα, κυρίες και κύριοι. Φίλοι αναγνώστες του yabit.blogspot.gr, μείνετε συντονισμένοι για περισσότερες ειδήσεις.